παράδεισος σήμερα είναι λίγο μικρός, λίγο δεν είναι γεμάτος, αλλά δεν έχει σημασία. Θα πήγανε λόγω της ημέρας. Ορίστε. Λόγω της ημέρας λέω κάπου θα πήγανε. Λόγω της ημέρας. Έχει χοροδιακό φεστιβάλ. Παγκόσμιο. Λίγες και καλές. Απλώς διαπίστωση κάνω, εμένα και 5 άνθρωποι να ήταν εδώ, χαρά θα είχα. Χαρά έχω όταν σας βλέπω. Δεν ακούσατε, είπα λίγες και καλές. Ορίστε. Τα ακούσαμε, εντάξει. Γιάννη, είναι εντάξει αυτό? Εντάξει, ναι. Λοιπόν, σήμερα έχουμε ένα θέμα που είναι λίγο περίεργο όταν το πρωτακούμε. Είναι του Μιχάλη εφεύρεση. Αυτός το βρήκε το θέμα. Το μελετήσαμε και προσθέσαμε κάτι πιο πρακτικό. Εγώ πήρα την πνευματικότητα από ψυχολογική άποψη. Θα φτάσω και στο πρακτικό. 2 λόγια θα σας πω. Όταν λέμε πνευματικότητα, είναι κάτι που είναι κατάσταση ζωής. Όλοι πρέπει να είμαστε μέσα στην πνευματικότητα, σε αυτή την κατάσταση ζωής. Δεν έχει σχέση με τη θρησκεία. Κάποιοι μπορεί να το συνδέσουν με τη θρησκεία. Είναι δικό τους θέμα. Αλλά στην πραγματικότητα η πνευματικότητα είναι κατάσταση ζωής. Δηλαδή ξεκινάς από το πρωί μέχρι το βράδυ, κάνεις μερικά πραγματάκια και αυτά είναι που σου κάνουν την κατάσταση της ζωής διαφορετική. Σε τι μας βοηθάει η πνευματικότητα? Έχουμε ερωτηματικά όταν ασχολούμαστε μαζί της. Ποιος είμαι? Ένα μεγάλο ερώτημα. Ποιες αξίες έχω? Γιατί είμαι σε αυτόν τον κόσμο? Όλα αυτά τα ερωτηματικά θέλουν απάντηση. Μετά με την πνευματικότητα ερχόμαστε σε επαφή με υψηλά ιδανικά. Έχουμε ανάγκη από το να ανέβουμε πνευματικά. Η καλοσύνη, η συμπόνια είναι από τις έννοιες που η πνευματικότητα τις θέλει. Μας παρακινεί η πνευματικότητα, μας λέει θα ζείτε στο εδώ και τώρα. Το έχετε ακούσει πολλές φορές αυτό το εδώ και τώρα. Σημαίνει το απόλυτο παρόν, χωρίς άλλες σκέψεις, χωρίς παρελθόν.
χωρίς μέλλον. Όμως για να ζει κανείς στο εδώ παρόν πρέπει να έχει επίγνωση του ότι βρίσκεται εδώ και είναι παρόν. Και πόσο παρόντες μπορούμε να είμαστε διαρκώς, που αφήνουμε το μυαλό μας να πηγαίνει πότε στο παρελθόν και πότε στο μέλλον. Όταν είμαστε μαζί με άλλους, όταν ανήκουμε κάπου, καλή ώρα ανήκουμε όλοι σε αυτή την ομάδα. Νιώθουμε ότι κάτι άλλο συμβαίνει. Νιώθουμε ότι δεν είμαστε μόνοι. Ότι μπορούμε να στηριζόμαστε ο ένας στον άλλο. Ότι αποτελούμε μέρος, κομμάτι ενός ευρύτερου συνόλου. Και δεν αποτελούμε μόνο μιας συγκεκριμένης ομάδας, αλλά αποτελούμε όλοι μας μέρος του ευρύτερου συνόλου που είναι το σύμπαν. Όταν νιώθουμε ότι ανήκουμε κάπου, τότε δεν νιώθουμε μοναξιά. Ξέρουμε ότι υπάρχει ένα στήριγμα, ότι υπάρχει ένας τρόπος να είμαστε μαζί με τους άλλους και να ενισχύσουμε τον εαυτό μας να είναι πιο δυνατός. Τι κάνουμε λοιπόν για να ενισχύσουμε τον εαυτό μας? Είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσουμε ένα εσωτερικό μονοπάτι. Δεν έχει νόημα να διαβάζουμε μόνο. Δεν έχει νόημα να ακούμε φράσεις. Σημασία έχει τι κάνουμε μέσα μας, τι κάνουμε στο εσωτερικό μας κόσμο. Πόσο ενδιαφερόμαστε για την προσωπική μας εξέλιξη. Αν κάθε μέρα λοιπόν ρωτάμε τον εαυτό μας, σήμερα τι έμαθα, παραδείγματος χάρη η σημερινή μέρα, σήμερα τι έμαθα, σήμερα τι ένιωσα, τι με συγκίνησε, τι σκέφτηκα. Όλα αυτά είναι πρόοδος. Γινόμαστε παρόν. Γι' αυτό φροντίστε οι σχέσεις που έχετε ή οποιασδήποτε σχέσεις να σας φέρνουν κοντά, να σας φέρνουν ψηλά, να σας φέρνουν προς τα ιδανικά. Δεν είναι εύκολο, αλλά είναι απαραίτητο.
για να είμαστε μέσα σε έναν κόσμο διαφορετικό. Και δεν χρειάζεται να κάνουμε μεγάλες θυσίες ή να κάνουμε μεγάλες προσπάθειες για να ανέβουμε. Μπορούμε να κάνουμε μικρές πράξεις καλοσύνης, μικρές πράξεις αλτρουισμού. Από το μικρό θα ξεκινήσουμε. Παραδείγματος χάρη, εμένα σήμερα με έφερε ο Μιχάλης εδώ, γιατί δεν μπορούσα. Μπορεί για το Μιχάλη να είναι μικρό, για μένα δεν είναι, είναι μεγάλο. Καταλάβατε, το μεγάλο και το μικρό είναι σχετικά. Η Ντίνα κάτι μου είπε. Ο καθένας όταν δει, όταν δώσει έστω και κάτι μικρό, να ξέρετε ότι προχωράει, είναι εξέλιξη. Αυτά είχα να σας πω και τώρα περιμένω το Μιχάλη να μας τα πει πιο όμορφα, πιο δυνατά. Μιχάλη. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Καταρχάς καλημέρα. Ευχαριστώ για την εισαγωγή της Αναστασίας. Πάντα κοιτάει τα πράγματα από μια βιωματική πλευρά και το καταλαβαίνουμε από την πρώτη στιγμή που ανοίγει το στόμα της να μιλήσει. Είναι αυτό που μου επέστησε την προσοχή, η πνευματικότητα είχα πει εγώ και μου λέει η πνευματικότητα στην καθημερινότητα. Δηλαδή ήθελε να μου τονίσει αυτή την ανάγκη ότι δεν ήρθαμε να συζητήσουμε για την πνευματικότητα αφιψηλού, ούτε να θεωρητικολογήσουμε. Να μιλήσουμε με απλές λέξεις, να δούμε τι είναι η πνευματικότητα, πώς μας αγγίζει, τι μας κάνει, τι επιφέρει η πνευματικότητα, πώς χωρίζονται οι άνθρωποι ανάλογα με την πνευματικότητα, πώς τους διακρίνουμε. Αυτά τα απλά πράγματα, τα καθημερινά. Ας αρχίσουμε λοιπόν από την λέξη πνευματικότητα. Βγαίνει από τη λέξη πνεύμα. Πνεύμα μεταφορικά η ανάσα. Ότι ανασένει έχει πνεύμα. Δεν μπαίνω σε μεγαλύτερη λεπτομέρεια. Το ό,τι ανασένει πρέπει να το κοιτάξουμε σαν ένα πνευματικό. Ας έρθουμε τώρα στην καθημερινότητα. Πνευματικότητα, υπάρχουν πάρα πολλοί ορισμοί για την πνευματικότητα. Αν διαλέξεις τον τομέα που θες να ασχοληθείς, φιλολογία, φιλοσοφία, ψυχολογία, ιατρική, η κάθε επιστήμη έχει το δικό της ορισμό για το τι είναι πνευματικότητα. Και να σας πω την αλήθεια, δεν υπάρχει ακριβώς ορισμός της πνευματικότητας. Δεν υπάρχει τέτοιος ορισμός. Απλώς συνειδητοποιούμε όλοι ότι είναι μια κατάσταση, μια εσωτερική κατάσταση στην οποία υπάρχει μια υπαρξιακή αναζήτηση στην αρχή. Έτσι αρχίζει η πνευματικότητα. Από μια υπαρξιακή αναζήτηση. Ποιος είμαι, πού πάω, ποιο είναι το νόημα. Αυτό το νόημα είναι η διάσταση που μετράει σε αυτή τη λέξη. Τι νόημα έχει η ζωή μου, γιατί να ζω, γιατί να είμαι έτσι, γιατί να έχω αυτή τη συμπεριφορά και όχι μια άλλη.
τι είναι αυτά που μετρούν στη ζωή μου. Έτσι λοιπόν, ανάλογα όποια μεριά και αν το δούμε το θέμα της πνευματικότητας, έχει σχέση με την αναζήτηση αυτή την υπαρξιακή για να βρούμε νόημα. Το νόημα είναι αυτό που μας κάνει, αφού το βρούμε, είναι αυτό που νομίζουμε ότι βρήκαμε, που μας κάνει να διαμορφώνουμε αξίες, πεποιθήσεις και να ζούμε σύμφωνα με αυτές. Αν εγώ καταλήξω σε ένα νόημα για τη ζωή, αμέσως δημιουργούνται και πεποιθήσεις. Δηλαδή αξίες. Είναι σαν να λέμε πιστεύω στην ελεύθερη οικονομία και η ελεύθερη οικονομία χρειάζεται να κινηθεί χρήμα. Δημιουργώ το χρήμα. Δημιουργώ κάτι που με αυτό πιστοποιώ ότι έχει μια αξία και μπορώ να λειτουργήσω. Έτσι. Λοιπόν, αυτές δηλαδή απόρρια του νοήματος της πνευματικότητας του καθένα είναι και οι αξίες που δημιουργεί ο ίδιος, οι πεποιθήσεις που δημιουργεί ο ίδιος. Άλλος λέει εγώ είμαι εκφύσεως, δεν είμαι πνευματικός, εγώ δίνω έμφαση στην ύλη. Δημιουργεί αξίες και συμπεριφέρεται σύμφωνα με αυτές τις αξίες. Δεν τον αγγίζει καμιά άλλη αξία. Όποιος και να πάει και να του μιλήσει και να του πει για ιδανικά, να του πει για θεωρία ψυχής, να του πει οτιδήποτε, δεν τον αγγίζει. Αυτός έχει τις δικές του αξίες με το δικό του τρόπο που εμείς το ονομάζουμε μη πνευματικότητα. Έτσι. Ένα χαρακτηριστικό αυτής της αντίθεσης είναι η αντίθεση μεταξύ επιστήμης και πνευματικότητας. Είναι πολύ έντονη αυτή η διαφορά. Κάποτε ήταν άσπρο-μαύρο. Λέγαμε ότι η πνευματικότητα δεν έχει καμία σχέση με την επιστήμη, γιατί η επιστήμη λειτουργεί βάσει εμπειριών, βάσει αποδείξεων, βάσει επαλήθευσης επανειλημμένων πειραμάτων, ενώ η πνευματικότητα δεν έχει τίποτα από αυτά. Δεν μπορεί να αποδείξει τίποτα. Όποιος και να σας πει όσο και ωραία λόγια με όσα και ωραία λόγια να μιλήσει, δεν μπορεί να σας πείσει για κάτι. Δεν μπορεί να το αποδείξει. Σήμερα όμως αρχίζει και υπάρχει μια σύγκληση μεταξύ ανθρώπων πνευματικών και επιστημόνων. Αυτή η σύγκληση αρχίζει να υπάρχει παραδεχόμενοι ότι οι επιστήμονες, ότι υπάρχουν πράγματα τα οποία υπάρχουν μεν, λειτουργούν, αλλά δεν μπορούν να τα αποδείξω επιστημονικά. Δηλαδή ας πούμε η διαίσθηση. Η διαίσθηση είναι κάτι που το έχουμε νιώσει όλοι μας, αλλά επιστημονικά δεν μπορούμε να το αποδείξουμε. Έτσι λοιπόν αρχίζει και υπάρχει μια σύγκληση μεταξύ επιστήμης και πνευματικότητας. Οι ανατολικές θρησκείες εκδηλώνουν αλλιώς την πνευματικότητα. Η Ανατολή ας πούμε έχουν με ποια μέσα χρησιμοποιούν για να μπουν στο χώρο της πνευματικότητας. Είναι ας πούμε ο διαλογισμός. Είναι η γνώση, η εσωτερική γνώση του ανθρώπου. Στη δυτική κουλτούρα υπάρχει περισσότερο το θέμα της προσευχής, το θέμα της τελετουργίας. Με κάποιες τελετουργίες θρησκευτικές νομίζεις ότι πλησιάζει προς το πνευματικό τρόπο ζωής με μια τελετουργία θρησκευτική. Τώρα εδώ μπαίνει το ζήτημα της θρησκείας, η οποία έχει μια ιδιαίτερη αναφορά στην πνευματικότητα, μια ξεχωριστή σχέση με την πνευματικότητα, γιατί είναι μια πνευματικότητα μεν, αλλά με κάποια πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Θα τα πούμε λίγο παρακάτω αυτά τα όλα μαζί, γιατί είναι πολύ σημαντικό το θέμα αυτό της θρησκείας, και θα πούμε και τις διαφορές μεταξύ της πνευματικότητας και της θρησκείας, γιατί έχουν πολλές διαφορές.
Ένα άλλο πράγμα που ήθελα να επισημάνω είναι το εξής, ότι τι πετυχαίνουμε, λέμε αυτός είναι πνευματικός. Πώς ξεχωρίζει ένας πνευματικός άνθρωπος, πώς καταλαβαίνουμε έναν άνθρωπο ότι είναι πνευματικός άνθρωπος? Φυσικά δεν έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, αλλά παίρνει χαρακτηριστικά συμπεριφορικά, παίρνει χαρακτηριστικά προσώπου, γιατί ο πνευματικός άνθρωπος εκφράζει μια γαλήνη μέσα του. Αυτή η γαλήνη βγαίνει και στο πρόσωπό του. Δηλαδή αυτό που ζούμε βγαίνει στο πρόσωπό μας. Αν ζούμε μέσα σε ισορροπία, σε αρμονία και γαλήνη, αυτό βγαίνει στη συμπεριφορά μας. Δεν είμαστε άνθρωποι που ούτε ζητάμε ευκαιρία να μαλώσουμε, ούτε να επιδειχθούμε. Γιατί υπάρχει μέσα μας αυτή η πνευματικότητα που δεν έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Δηλαδή οι πνευματικοί άνθρωποι αμέσως γίνονται αντιληπτοί από αυτούς που μπορούν να τους καταλάβουν. Ποιες συνέπειες έχει δηλαδή η πνευματικότητα στον άνθρωπο? Ας πούμε, ο άνθρωπος ο πνευματικός δεν έχει αυτό το άγχος που έχει ο άνθρωπος που είναι εντελώς ηλιστής. Δεν έχει αυτό το άγχος. Δεν τον κατακλείζει αυτό το άγχος. Ζει με άλλο τρόπο, γιατί η αξία του είναι διαφορετική. Και είναι λογικό. Το ότι δεν έχει άγχος είναι αποτέλεσμα της πνευματικότητας. Δεν είναι αιτία της πνευματικότητας. Λέει, δεν έχω άγχος επειδή έχω πνευματικότητα. Είμαι πνευματικός άνθρωπος και το άγχος δεν υπάρχει για μένα. Δεν υπάρχει λόγος να έχω άγχος, ζώντας αυτή την ισορροπία. Εκείνο που ήθελα να πω είναι το εξής, ότι έχουμε πολλές φορές λέμε αυτός είναι πετυχημένος ο άνθρωπος. Έχει σχέση το να πετύχεις με την πνευματικότητα? Καμία σχέση. Και το τι εννοούμε πετυχημένος πάλι είναι μια πολύ σχετική έννοια, η έννοια πετυχημένος. Αν το βλέπεις από την ηλιστική πλευρά, θα έλεγα το ανάποδο, ότι ο πνευματικός άνθρωπος δεν υπάρχει περίπτωση να είναι πετυχημένος όπως το βλέπει ένας ηλιστής. Αν το δεις το πετυχημένος από την εσωτερική ισορροπία, τότε λες ότι ναι, αυτός ο άνθρωπος είναι πετυχημένος. Και ο άλλος με τα πλούτη είναι γεμάτος άγχος, είναι γεμάτο η κατάσταση της ψυχής του είναι τέτοια που δεν θα ήθελες να ήσουν στη θέση του, άρα δεν το θεωρείς επιτυχημένο. Τώρα, με ποιους τρόπους μπορούμε να... Η λέξη εξάσκηση δεν μ' αρέσει τόσο πολύ, γιατί υποβιβάζει την αξία της πνευματικότητας. Θα έλεγα ένας που έχει αναζήτηση, νοηματική αναζήτηση, υπαρξιακή αναζήτηση, βρίσκει τρόπους και αυτή την αναζήτηση την φέρνει πιο κοντά του. Δηλαδή με ποιους τρόπους? Ας πούμε ο διαλογισμός είναι μία μέθοδος, ας πούμε, θα λέγαμε έτσι εισαγωγικά, ώστε να αποκτήσεις πνευματικότητα. Πώς δηλαδή? Όταν λέμε αποκτήσεις πνευματικότητα, έρχεσαι πιο κοντά στον εαυτό σου. Αρχίζεις και νοηματοδοτείς αυτό που είσαι. Και ξέρετε, δεν είναι μόνο ότι νοηματοδοτώ και βρίσκω αξία του εαυτού μου, αλλά και τις σχέσεις με τους άλλους. Δηλαδή ο πνευματικός άνθρωπος δεν είναι ένα ατομικό κατόρθωμα η πνευματικότητα. Η πνευματικότητα σε τοποθετεί σε σχέση με ολόκληρο το σύμπαν, με ό,τι γνωρίζεις. Σου δίνει δηλαδή νόημα και αποκτάς μία βάση η οποία υπάρχει σε οτιδήποτε γνωρίζεις και αφορά τα πάντα. Ένας άλλος τρόπος, ας πούμε, που εξασκεί την πνευματικότητα είναι η γιόγκα. Έτσι. Δεν ξέρω πόσοι έχουν κάνει γιόγκα, και αυτή όμως είναι η γιόγκα είναι μία στροφή στην εσωτερικότητά μας.
η σύνδεση του εαυτού μας, του σώματός μας με κάτι το ανώτερο. Όλα αυτά, επειδή έχουν σαν πυρήνα τον εαυτό μας, είναι λογικό να εξυψώνουν την πνευματικότητά μας. Άλλοι μιλούν για την ενσυνειδητότητα. Ενσυνειδητότητα εννοούμε όχι τη γνώση. Δηλαδή να πάρω να διαβάσω μια εγκυκλοπαίδεια και να την ξέρω απ' έξω, αυτό δεν είναι ενσυνειδητότητα. Ενσυνειδητότητα είναι να γνωρίζω και να έχω βαθιά επίγνωση κάποιου πράγματος και περισσότερο του εαυτού μου. Να παρατηρώ κάτι και να το παρατηρώ σε τόσο βάθος ώστε να έχω εστιάσει σε αυτό. Και όταν εστιάζουμε κάπου βλέπουμε τις λεπτομέρειες. Αν εγώ είμαι επιφανειακός, βλέπω μόνο επιφανειακά. Α, τι ωραίο αμάξι είναι αυτό. Α, τι ωραία κοπέλα είναι αυτή. Ναι. Αυτό όμως δεν είναι πνευματικότητα. Για να πω κάτι και να το γνωρίσω, να έχω την επίγνωσή του, πρέπει να ζουμάρω, να εστιάσω πάνω, μέσα σε αυτό. Δηλαδή, πραγματικά να το γνωρίσω, αυτό είναι ενσυνειδητότητα. Να γνωρίσω στο βάθος του κάτι. Άλλοι βρίσκουν αυτή την πνευματικότητα, μάλλον όχι τη βρίσκουν, νιώθουν αυτή την αρμονική ισορροπία στη φύση. Ο άλλος λέει, εγώ μου αρέσει να περπατάω στη φύση, νιώθω άλλος άνθρωπος. Γιατί αυτό, γιατί το νιώθει αυτό? Γιατί προφανώς μέσα του, έστω και ασυνείδητα, και δεν χρειάζεται πάντα να είναι κάτι συνειδητό, νιώθουμε αυτή τη σύνδεση με τη φύση. Νιώθουμε ότι εμείς με αυτά τα δέντρα, ότι έχουμε κάτι το κοινό, ζούμε στον ίδιο κόσμο, κάτω από τον ίδιο ήλιο, κάτω από την ίδια ενέργεια. Δηλαδή ότι έχουμε κοινά με αυτά που βλέπουμε και αυτό μας αρέσει. Και όταν λέμε φύση δεν εννοούμε μόνο τα δέντρα, είναι και τα ζώα, είναι και οτιδήποτε ζει στη φύση. Αυτή η σύνδεση δηλαδή σε πολλούς τονίζει αυτή την πνευματικότητά του. Ο άνθρωπος μπορεί να μην έχει διαβάσει τίποτα, αλλά βγαίνει στη φύση και γίνεται άλλος άνθρωπος. Πραγματικά εγώ θα σας πω τώρα ένα προσωπικό βίωμα. Το πρωί όταν βγαίνω για βόλτα να περπατήσω, συνήθως περπατάω παραλιακά και εκεί όλες οι όμορφες ιδέες, όλες οι λύσεις που μου έρχονται στο μυαλό είναι βλέποντας τη θάλασσα και περπατώντας δίπλα στη θάλασσα. Δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, αλλά έχω παρατηρήσει ότι περπατώντας μέσα δίπλα στη θάλασσα μου γεννιούνται τόσα πολλά και ωραία πράγματα και μου έρχονται οι λύσεις στα προβλήματά μου. Αυτό τώρα δεν μπορώ με ποιο άλλο τρόπο να το χαρακτηρίσω. Δεν είναι ούτε ένα θέμα που μπορώ να το υποστηρίξω επιστημονικά, αλλά καθαρά ότι υπάρχει μια σχέση με το περιβάλλον που εμένα αυτή η σχέση με βοηθάει να κατανοήσω περισσότερο τα πράγματα. Τώρα, ποια είναι τα χαρακτηριστικά των ανθρώπων που καταλαβαίνουμε ότι είναι πνευματικός? Καταλαβαίνουμε ένας άνθρωπος ότι είναι πνευματικός άνθρωπος και όχι γυαλαντζή, ας πούμε, που το παίζουν πνευματικοί, γιατί κάποια στιγμή όλοι, μάλλον οι περισσότεροι από τους δίθεν πνευματικούς, υποκρίνονται για να αλλοιώσουν την εκτίμηση που έχει στο πρόσωπό τους. Θα πούμε μερικά χαρακτηριστικά. Οι πνευματικοί άνθρωποι είναι αυθεντικοί. Δεν έχουν την ανάγκη να το παίζουν που λέμε. Εγώ αυτό σημαίνει, κύριε. Άμα θέλεις, ναι. Δεν θέλεις, να είσαι καλά. Η αυθεντικότητα δηλαδή είναι η αποδοχή του εαυτού μου. Αν εγώ είμαι παγιδευμένος και δεν αποδεχτώ τον εαυτό μου έτσι όπως είμαι, αλλά για να τον αποδεχθώ πρέπει να το γνωρίσω πριν. Εδώ μπαίνει η πνευματικότητα. Είναι αυτή η υπαρξιακή κατανόηση του εαυτού μου. Αλλιώς θα τον κοροϊδεύω και θα κοροϊδεύω και τους άλλους. Άρα ο πνευματικός άνθρωπος είναι αυθεντικός. Είναι αυθόρμητος.
οι πνευματικοί άνθρωποι είναι θαραλέοι. Γιατί είναι θαραλέοι? Γιατί έχουν το θάρρος, έχουν πια την πίστη, γιατί η πνευματικότητα είναι μια ευρεία πίστη, έτσι, με την έννοια της πίστης να το πάρουμε, είναι μια ευρεία πίστη που καλύπτει όλη την ύπαρξή μας. Οι άνθρωποι που πιστεύουν κάτι έχουν θάρρος. Μια μάνα που πιστεύει και αγαπάει το παιδί της μπορεί να κάνει τα πάντα για το παιδί της. Άρα ο άνθρωπος που λειτουργεί πνευματικά είναι θαραλέος άνθρωπος, δεν είναι δειλός. Δεν φοβάται να αντιμετωπίσει την πραγματικότητα, γιατί πια έχει κατασταλάξει στην πραγματικότητα, τη δικιά του πραγματικότητα. Άρα είναι αποφασισμένος. Οι άνθρωποι αυτοί επίσης έχουν χιούμορ. Έχουν πολύ χιούμορ. Γιατί ακριβώς ξέρουν τη διαφορά των πνευματικών και των μη πνευματικών ανθρώπων και χρησιμοποιούν αυτή τη διαφορά πολλές φορές για να δώσουν ένα χιούμορ στην υπόθεση, για να σε προκαλέσουν με την περιέργεια. Πολλές φορές το χιούμορ και η περιέργεια το χιούμορ είναι πολύ επικοδομητικός παράγοντας, και η περιέργεια. Σου προκαλώ την περιέργεια για να εστιάσεις σε μένα. Και λες, τι λέει τώρα αυτός, πού το πάει? Και αρχίζεις με ένα χιούμορ. Αυτό είναι πνευματικότητα. Οι πνευματικοί άνθρωποι μετά τι είναι? Είναι επαναστάτες. Με την έννοια επαναστάτες, έτσι. Επαναστάτες, όχι να πάρουμε τα όπλα, αλλά όταν κάτι το πιστεύεις τόσο πολύ και ζεις με αυτό και το βιώνεις καθημερινά και γίνεται κανόνα στη ζωή σου, πια είναι ό,τι πιο δυνατό έχεις μέσα σου. Και γι' αυτό μπορείς να φέρεις τα πάνω κάτω που λένε. Αυτό εννοούμε ότι είναι επαναστάτες. Δεν θα σου το επιβάλλουν. Επίσης οι πνευματικοί άνθρωποι τι έχουν? Έχει καρδιά μικρού παιδιού. Το παιδί, ποια είναι η διαφορά? Η καρδιά του μικρού παιδιού δεν είναι αλλοιωμένο από τις ηλιστικές πεποιθήσεις των άλλων. Η ζωή είναι να βγάλεις χρήμα. Άμα δεν βγάλεις χρήμα, τι κάνεις τώρα? Να είσαι ρεαλιστής, τι φαντασίες και σαχλαμάρες τώρα και συναισθήματα. Έτσι μεγαλώσαμε εμείς. Το παιδί όμως, πριν φτάσει σε αυτή την ηλικία που να έχει αλλοιωθεί το είναι του, είναι αγνό. Πιστεύει σε κάτι όμορφο, γιατί δεν έχει αλλοιωθεί. Είναι ότι πιο καθαρό έχει βγει. Οι πνευματικοί άνθρωποι έτσι λειτουργούν, γιατί όλα τα άλλα τα έχουν απορρίψει. Ό,τι και να μου πεις εμένα για να μου δικαιολογήσεις ότι ξέρεις πρέπει να κάνεις λεφτά και ότι επιτυχημένος είναι αυτό, εγώ θα σε ακούω βερεσέ, γιατί τα έχω απορρίψει. Έτσι λοιπόν στην πραγματικότητα έχω την αφέλεια ενός παιδιού. Λειτουργώ σαν παιδί. Τώρα εδώ μια παρένθεση θα σας κάνω. Έλεγα πριν σε μια φίλη εδώ μέσα για τον εσωτερικό εαυτό μας, πόσο βαθύς και πόσο αληθινός είναι όταν μπορούμε να πλησιάσουμε τον εσωτερικό εαυτό μας. Και αυτός ο εσωτερικός εαυτός μας, ξέρετε, έχει μια ηλικία 5 με 6 ετών. Είναι μια ηλικία που ό,τι του πεις το δέχεται. Γιατί δεν έχει ακόμα δημιουργήσει τα φίλτρα να απορρίψει ή να επιλέξει αυτό που επιλέγουν οι μεγαλύτεροι. Ο εσωτερικός μας εαυτός δηλαδή συμπεριφέρεται σαν ένα παιδί, σαν ένα 5χρονο παιδί που του λες θα έρθει ο Γιώργης Βασίλης και θα σου φέρει δώρο και το πιστεύει. Και είναι όμορφο να το πιστεύει εκείνη τη στιγμή. Δεν είναι ψέμα. Είναι ότι είναι τόσο αγνή η ψυχή του που δεν θέλει να πιστέψει κάτι άλλο. Είναι καλόβολο, είναι αληθινό.
Οι πνευματικοί άνθρωποι μιλούν με τη γλώσσα των άλλων, μάλλον καταλαβαίνουν και τη γλώσσα των άλλων. Δηλαδή ένας πνευματικός άνθρωπος αμέσως καταλαβαίνει έναν άνθρωπο που δεν είναι πνευματικός. Αμέσως. Ακόμα και από τις λέξεις που χρησιμοποιεί. Ακόμα και από την έκφραση του προσώπου που παίρνει. Τους καταλαβαίνει πάρα πολύ καλά και μπορεί να τους μιλήσει με τον ίδιο τρόπο, αν θέλει. Για να τον καταλάβουν. Ή αν θέλει να τους πει κάτι πνευματικό, θα τους το πει με την ίδια γλώσσα που χρησιμοποιούν αυτοί, οι μη πνευματικοί άνθρωποι. Για να το καταλάβουν, γιατί έτσι δεν θα το καταλάβουν. Μου έλεγε ένα αγαπημένο μου πρόσωπο που δεν υπάρχει. Μου έλεγε, στο χωριάτι να μιλάς χωριάτικα. Δεν είναι ωφελή στο χωριάτι, μην παρεξηγηθώ με τη λέξη χωριάτης, έτσι, τους αγαπώ. Δεν ωφελεί να μιλήσω εγώ με επιστημονικούς όρους στο χωριάτι. Θα του μιλήσω με όρους που τους καταλαβαίνει, για να με καταλάβει. Έτσι θα γίνω εγώ αγαπητός, έτσι θα με καταλάβει, έτσι θα γίνουμε φίλοι. Αλλιώς θα έχουμε αυτή την απόσταση. Αυτή λοιπόν την απόσταση, οι πνευματικοί άνθρωποι μπορούν να σε καταλάβουν και να έρθουν κοντά σου. Ενώ οι άλλοι δεν θα έρθουν κοντά σου. Θα χρησιμοποιήσουν άλλη γλώσσα, τη δικιά τους γλώσσα. Οι πνευματικοί άνθρωποι δεν είναι ποτέ χλιαροί. Ο χλιαρός τι σημαίνει είμαι χλιαρός. Έτσι και έτσι πιστεύω, αλλά μπορεί και να μην είναι έτσι, αλλά μπορεί και να είναι έτσι. Δεν είμαι σίγουρος. Για κάτι όμως που είμαι σίγουρος και το βιώνω και ζω με αυτό το πράγμα, λέω όχι, αυτό είναι έτσι. Η άποψή μου μπορεί να είναι λάθος, αλλά η άποψή μου είναι αυτή, την πιστεύω. Δεν είμαι χλιαρός. Όταν μου λένε σ' αρέσει αυτό, λέω ναι, μ' αρέσει ή δεν μ' αρέσει. Ποτέ δεν θα είμαι έτσι χλιαρός. Ή θα πω δεν ξέρω. Αλλά χλιαρός δεν θα είμαι. Και τώρα ας πούμε λοιπόν αυτό που λέγαμε για τη διαφορά μεταξύ πνευματικότητας και θρησκείας. Εδώ δεν θέλω να παρεξηγηθώ. Οι πιο πολλοί εδώ φαντάζομαι είναι χριστιανοί ορθόδοξοι. Ό,τι πω δεν θέλω να θίξω καμία πλευρά από τις δύο. Απλώς θα πω αυτά που βλέπω, αυτά που έχω μάθει, αυτά που συναντώ για τη διαφορά μεταξύ πνευματικότητας και θρησκείας. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν άνθρωποι χριστιανοί ορθόδοξοι πνευματικοί με πνευματικότητα. Αλλά να δείτε ότι η πνευματικότητα είναι μιας άλλης μορφής, η οποία έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και αξίζει να τα δούμε για να καταλαβαίνουμε και εμείς αυτό που είμαστε. Για να κάνουμε και μια ενδοσκόπηση, να πούμε ναι, εγώ είμαι χριστιανός, πιστεύω αυτό, αλλά μήπως πρέπει να το δω και λίγο αλλιώς. Λοιπόν, οι θρησκείες δεν είναι μία, είναι πολλές. Η πνευματικότητα όμως είναι μία. Έτσι. Αυτό είναι το πρώτο χαρακτηριστικό. Θρησκείες μπορεί να έχουμε ένα σωρό και κάθε μία να έχει τη δική της πνευματικότητα και τη δική της άποψη. Αλλά η πνευματικότητα είναι μία. Η θρησκεία είναι για όσους χρειάζονται κάποιον να τους πει τι θα κάνουν. Αυτό το καταλαβαίνετε και ζητούν καθοδήγηση. Τι λέει εδώ αυτό το Ιερό Βιβλίο, τι λέει το άλλο. Στην πνευματικότητα τι κάνουμε αφού γραζόμαστε την εσωτερική μας φωνή. Δεν ζητάω εγώ από κάποιον να με καθοδηγήσει. Σας είπα προς αποφυγή παρεξηγήσεων. Εδώ είναι ο καθένας πιστεύει αυτό που πιστεύει. Δεν θίγω. Δεν θέλω να θίξω κανέναν. Απλά τις διαφορές λέω. Η θρησκεία έχει δογματικούς κανόνες. Τι θα πει αυτό? Θα πει ότι εγώ πρέπει, αφού ανήκω σε αυτή τη θρησκεία, πρέπει να υποτάσσομαι και να πιστεύω σε αυτούς τους δογματικούς κανόνες.
Η πνευματικότητα μας καλεί να συζητήσουμε τα πάντα και να αμφισβητήσουμε τα πάντα. Μια θρησκεία μπορεί να σου πει να αμφισβητήσεις το δόγμα της. Ποια θρησκεία μπορεί να σου το πει? Καμία. Εδώ δεν καταλαβαίνουμε ένα περιορισμό του εαυτού μας. Οπωσδήποτε. Δεν μιλάω για ορθόδοξη θρησκεία, μιλάω γενικά για θρησκείες, έτσι. Οι θρησκείες, ένα κοινό χαρακτηριστικό των θρησκειών είναι ότι είναι απειλητικές και σε τρομάζουν. Πόσες φορές έχουμε διαβάσει ότι αν κάνεις αυτό είναι αμαρτία και θα πας στην κόλαση. Ή αυτό μην το κάνεις γιατί αυτό είναι ό,τι χειρότερο, ο Θεός δεν το θέλει, ας πούμε. Τώρα μιλάω πολύ απλά. Ή για να σωθείς πρέπει να κάνεις αυτό, για να σωθείς. Αν δεν το κάνεις, δεν σώζεσαι. Δεν ενέχει λίγο εκβιασμό μέσα αυτό το πράγμα? Δεν έχει μια απειλή αυτό το πράγμα. Ξέρεις, θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ ή αυτό που λέει το βιβλίο, γιατί αλλιώς δεν θα σωθείς. Θα σε φάει το μαύρο σκοτάδι, ας πούμε. Η πνευματικότητα δεν έχει τέτοια πράγματα, αφού είναι μια καθαρά προσωπική ευάθυνση μέσα μας. Η πνευματικότητα χαρίζει εσωτερική γαλήνη. Δεν απειλεί, ούτε εκβιάζει. Η πνευματικότητα λέει μάθε από το λάθος σου. Δεν σου λέει μη το κάνεις, θα τιμωρηθείς. Σου λέει έκανες το λάθος, το συνειδητοποίησες μετά, μάθε όμως από το λάθος σου. Αυτό είναι η πνευματικότητα. Οι θρησκείες. Η θρησκεία είναι Θεός? Όχι. Η θρησκεία είναι άλλο πράγμα. Δεν είναι Θεός η θρησκεία. Πολλές φορές ακούμε θρησκεία και άλλο Θεός, άλλο θρησκεία. Η πνευματικότητα δεν έχει καμία τέτοια αναφορά. Δεν υπάρχει Θεός για την πνευματικότητα. Μπορείς να πιστεύεις ό,τι θέλεις, αλλά δεν είναι αυτή που κάνει κουμάντο στην πνευματικότητα. Δεν υπάρχει ο Θεός που πρέπει να φοβάσαι. Η θρησκεία καταστέλει οτιδήποτε είναι λάθος. Για δέστε πως μιλούν για τους αιρετικούς. Για δέστε πως λέει τι αυτός είναι μάρτυρας του Ιαχωβά. Μην του μιλάς. Τι σόι είναι αυτό? Είναι ένας περιορισμός που πια δεν έχει νόημα στην πνευματικότητα. Τι σχέση έχει η πνευματικότητα με το να αποκλείσεις ανθρώπους? Με το να δημιουργείς εχθρούς? Με το να αποκλείσεις ανθρώπους? Η θρησκεία είναι επινόηση. Για αυτούς που πιστεύουν, μιλούν για οι θρησκείες αποκαλύψεως. Δεν μάθαμε ο χριστιανισμός, ο Ιουδαϊσμός, ο Μωαμεθανισμός. Λένε ότι είναι θρησκείες εξ αποκαλύψεως. Το λένε οι ίδιες. Ότι αποκαλύφθηκε ο τάδε και δημιουργήσε θρησκεία. Η πνευματικότητα δεν είναι αποκάλυψη. Δεν είναι επινόηση κάποιου. Είναι αποκάλυψη. Αποκάλυψη του εαυτού μας είναι η πνευματικότητα. Δεν έχει καμία σχέση. Δεν την επινόησε κάποιος και να ακολουθήσω εγώ την επινόηση του άλλου. Είναι καθαρά προσωπικό μου βίωμα η πνευματικότητά μου. Η θρησκεία είναι ανθρώπινη. Δηλαδή τι? Δημιούργημα ένας οργανισμός που τον έφτιαξαν οι άνθρωποι. Και μάλιστα οι άντρες, έτσι. Έχει σημασία αυτό. Γιατί δείτε πόσα πράγματα σε διάφορες θρησκείες. Πώς γίνεται διαχωρισμός ανδρών και γυναικών. Αυτό μπορείτε εσείς δεν μπορείτε αυτό, εσείς μπορείτε αυτό. Γιατί το φτιάξανε, τις φτιάξανε θρησκείες άντρες. Και το βασικό, η θρησκεία είναι πηγή διχασμού.
Για δέστε αυτή η πόλεμη. Πολεμούν οι μουσουλμάνοι, τους Εβραίους, οι Σουνίτες με τους Ιήτες. Είναι Δηλαδή, και του Αγίου Βαρθολομαίου. ναι, οι καθολικοί δεν θέλουν να έρθουν σε επικοινωνία με τους Ορθόδοξους ή και το ανάποδο. Δηλαδή τι κάνει, τελικά οι θρησκείες τι προσφέρουν. Εγώ δεν μιλάω για μια θρησκεία συγκεκριμένη. Τι προσφέρουν οι θρησκείες? Το διχασμό. Αφού μας διχάζουν οι θρησκείες, δεν μας ενώνουν. Όποιος πάει να μιλήσει για ένωση, τι λέει με αυτούς που είναι έτσι, που είναι αλλιώς. Δηλαδή αμέσως τους κατηγορεί. Δεν είναι πνευματικότητα αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να έχει σχέση η θρησκευτική πνευματικότητα όταν βασίζεται σε δόγματα τέτοιας μορφής. Γι' αυτό σας λέω. Φαινομενικά μεν λες πνευματικός άνθρωπος, αλλά όταν αρχίζει να μιλάει τα διδάγματά του είναι διχαστικά. Δεν μπορεί να είναι αυτό πνευματικότητα. Μετά οι θρησκείες έχουν λατρεία. Έχουν συγκεκριμένες πράξεις, τελετουργικές. Η πνευματικότητα δεν έχει καμία λατρεία, καμία πράξη τελετουργική. Γι' αυτό ήθελα να σας πω ότι είναι εντελώς άλλο πράγμα η θρησκευτική πνευματικότητα από την πνευματικότητα. Η θρησκεία μας γεμίζει με δοξασμένα όνειρα. Προσέξτε λίγο αυτό. Η πνευματικότητα μας κάνει να ζούμε επίγεια δόξα. Η θρησκεία υπόσχεται ανταλλάγματα. Όλες οι θρησκείες υπόσχονται ανταλλάγματα. Άλλωστε γι' αυτό σε κρατούν κιόλας. Η πνευματικότητα δεν υπόσχεται τίποτα. Σου λέει αυτό που νιώθεις, αν είσαι πνευματικός άνθρωπος, θα το χαρίσει εδώ τώρα. Χαίρεσαι την πνευματικότητά σου. Ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι, ο τρόπος που αγαπάς, ο τρόπος που έρχεσαι σε επαφή με τον άλλον, αυτός είναι ο παράδεισος, αυτή είναι η πνευματικότητα. Δεν σου υπόσχεται για μεθαύριο τι θα γίνει και πού θα πας. Και το τελευταίο είναι ότι οι θρησκείες σου κάνουν να πιστεύουμε στην αιώνια ζωή. Η πνευματικότητα όμως μας κάνει να συνειδητοποιούμε την αιώνια ζωή. Άλλο να πιστεύω στην αιώνια ζωή και πώς θα είναι η θρησκεία, και άλλο η πνευματικότητα σου λέει να, αυτό που ζεις τώρα, αυτή η ομορφιά που ζεις τώρα, αυτό είναι το χαρακτηριστικό της αιώνιας ζωής. Αυτό που ζεις τώρα, αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η διαφορά. Ο ένας σου υπόσχεται την αιώνια ζωή, ο άλλος σου λέει ζήσε με αυτόν τον τρόπο, κοίταζε με αυτόν τον τρόπο, άλλαξε το νόημα της ζωής σου ώστε να τα κοιτάς έτσι και θα δεις ότι ο παράδεισος είναι αυτό που ζεις τώρα. Αυτό είναι η πνευματικότητα. Δεν ξέρω αν μπόρεσα να καλύψω κάποιες από τις ανάγκες σας. Δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Θα παρακαλέσω όποιος θέλει να πει εδώ στο μικρόφωνο όμως, για να πάρουμε κι εμείς μια γεύση από τις απόψεις όλων. Θέλετε. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μιχάλη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ωραίο θέμα. Το παρακολούθησα πάρα πολύ, με μεγάλη προσοχή δηλαδή. Ήθελα να ρωτήσω, είπες ότι η γιόγκα και ο διαλογισμός είναι μορφές πνευματικότητας. Σωστά το κατάλαβα? Εκφράζονται με πνευματικότητα. Ναι, λέμε, ας πούμε, ένας που κάνει διαλογισμό είναι πνευματικός άνθρωπος. Επειδή πήγα δηλαδή να κάνω διαλογισμό ή να κάνω γιόγκα και τα λοιπά όλα αυτά. Κατάλαβα όμως από εκεί ότι και αυτός ο τρόπος είναι πάλι μία προσέγγιση σε μία θρησκεία από πίσω. Πάλι δηλαδή θέλουν να
να στοχεύσουν να μπεις σε ένα κανάλι, να ακολουθήσεις τα δικά τους κανάλια κατά κάποιον τρόπο. Γιατί υπάρχουν και εκεί κάποιες ιεραρχίες. Τώρα, γι' αυτό, επειδή άκουσα πολύ προσεκτικά, δηλαδή και εκεί καταλήγει μάλλον όπως όλες, ότι κάπου σε οδηγούν σε μια άλλη θρησκεία, σε μια δικιά τους θρησκεία. Πάντως υπάρχει μια ιεραρχία που ξεκινάς από κάπου, ανεβαίνεις λίγο πιο πάνω κτλ. Όλα αυτά. Πραγματικά κάποτε όταν λέγαμε πνευματικός άνθρωπος, αναφερόμασταν σε ανθρώπους που είχαν σχέση πραγματικά με τη θρησκεία. Τώρα δεν ξέρω, εγώ μεγάλωσα, διευρύνθηκε η σκέψη μου, άλλαξε βέβαια αυτό, και πνευματικός άνθρωπος για μένα είναι ένας άνθρωπος, αυτό που είπα, στην καθημερινότητά του, με όλα τα χαρακτηριστικά που ανέφερες, που ξεκινάει με το σεβασμό πρώτα στον συνάνθρωπό σου, ένας ελεύθερος άνθρωπος, ένας θαραλέος άνθρωπος, ένας αληθινός άνθρωπος, και μπορεί πραγματικά να μην πιστεύει κάπου, να πιστεύει, όπως λες, μόνο στον εαυτό του. Αυτό ήθελα έτσι λίγο να μου εξηγήσεις ως προς αν είναι πνευματικό η γιόγκα και ο διαλογισμός. Και τι σχέση μπορεί να έχει η προσευχή που κάνουμε στις διάφορες θρησκείες, είτε είναι ορθόδοξη είτε είναι οποιαδήποτε, με τον διαλογισμό. Ευχαριστώ. Η φίλη μας είπε ότι ο διαλογισμός την οδηγεί κάπου σε κάποια βήματα να πιστέψει κάτι άλλο, μια άλλη θρησκεία. Εγώ δεν αντελήφθην τέτοιο πράγμα. Δηλαδή έκανα διαλογισμό. Καταρχάς να πούμε με λίγα λόγια τι είναι ο διαλογισμός. Τι είναι διαλογισμός? Δεν είναι καμιά επίκληση σε καμιά ούτε θεότητα ούτε σε κανέναν. Ο διαλογισμός είναι να κρατήσω τον εαυτό μου σε μια ηρεμία, να διώχνω όλες τις σκέψεις που τυχόν παρεμβάλλονται και ενοχλούν αυτή την ηρεμία μου, και αυτό μεγαλυνεύει και αρχίζω και έχω επικοινωνία με τον εαυτό μου. Δηλαδή αλλιώς ακούω την ανάσα μου, αλλιώς νιώθω το σώμα μου. Δηλαδή δεν είναι κάτι, δεν απευθύνομαι πουθενά στο διαλογισμό. Είναι μια καθαρά προσωποκεντρική κίνηση ο διαλογισμός. Δεν ξέρω αν είχες υπόψη σου άλλα πράγματα, αλλά εγώ αυτό έχω σαν διαλογισμό και δεν χρειάζομαι κανέναν ή καμία άλλη γνώση ή καμία έγκριση στο να προχωρήσω και να κάνω διαλογισμό. Τώρα, είπες για την προσευχή. Ναι, τη διαφορά. Κοιτάξτε, η προσευχή συνήθως προσευχόμαστε σε αυτό που ζητούμε την καθοδήγηση. Αυτό που είπαμε πριν, ότι η θρησκεία ζητάει την καθοδήγηση για να προχωρήσει. Και επειδή πιστεύεις ότι υπάρχει κάπου η καθοδήγηση, με την προσευχή προσπαθείς να επικοινωνήσεις νοερά, έτσι πνευματικά, με αυτόν που νομίζεις ότι θα σε καθοδηγήσει, για να πεις τι. Πολλοί του ζητούν, Θεέ μου δώσε μου εκείνο, δώσε μου τ' άλλο, όχι αποκλειστικά υλικό. Δώσε μου δύναμη, δώσε μου εκείνο κτλ. Αυτή είναι μια σχέση όμως η οποία έχει... Φεύγεις από τον εαυτό σου, αμελείς, αδιαφορείς για τον εαυτό σου, για τη δυνατότητά σου σαν πνεύμα, και απευθύνεσαι κάπου αλλού, να βρεις τη λύση από κάπου αλλού. Είναι επικοινωνία μεν, αλλά με αυτό που νομίζεις εσύ ότι μπορεί να σε βοηθήσει. Όχι ότι δεν έχει δύναμη, προσέξτε. Υπάρχουν άνθρωποι που πέτυχαν πολλά πράγματα με την προσευχή. Το θέμα είναι πήρανε δύναμη από την ίδια την πίστη, ότι πιστεύω ότι υπάρχει κάποιο άτομο, χωρίς να ξέρουμε ότι το άτομο αυτό μεσολάβησε για να λυθεί το θέμα μου. Η δικιά μου η πίστη είναι η δύναμη. Δηλαδή, πώς να σας πω, το χάπι το πλασίμπο, ας πούμε. Σου δίνω ένα χάπι και σου λέω, ξέρεις, θα περάσει ο πονοκέφαλός σου μόλις το πάρεις. Το πιστεύεις, με έχεις εμπιστοσύνη, το πιστεύεις, το παίρνεις και λες, πέρασε ο πονοκέφαλος. Αυτό είναι θέμα πίστης. Δηλαδή τι, είναι θέμα προσωπικό καθαρά. Εγώ χρησιμοποιώ
τη δύναμη της ψυχής μου, τη δύναμη που έχω να πιστεύω κάτι τόσο δυνατά σαν αλήθεια και δημιουργεί το αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, όταν κάτι βάζουμε στο μυαλό μας και είναι τόσο δυνατό αυτό που βάζουμε στο μυαλό μας, συνήθως τα πιο δυνατά και βαθιά πράγματα πηγαίνουν στο βαθύ μυαλό μας, στο ασυνείδητο μυαλό μας. Εκεί κρατιούνται και οι αξίες και οι πεποιθήσεις μας. Όταν κάτι πολύ δυνατό, το ασυνείδητο μυαλό έχει την εξής ιδιότητα. Δεν καταλαβαίνει τη διαφορά μεταξύ πραγματικότητας και φαντασίας. Δηλαδή, μπορώ να του πω κάτι φανταστικό και να το εκλαμβάνει σαν πραγματικότητα. Όταν σου λέγω πάρε αυτό το χάπι και θα περάσει αμέσως ο πονοκέφαλος, εκείνη τη στιγμή όταν το πιστέψει πραγματικά και εμβαθύνει μέσα στον ασυνείδητο νου της, προκαλούνται μηχανισμοί που δημιουργεί ο ίδιος ο εαυτός μας. Μηχανισμοί θεραπείας. Ο ίδιος ο εαυτός μας. Ο Ιπποκράτης έλεγε ότι χαρακτηριστικό του ανθρώπου είναι η αυτοίαση. Αν μπορούμε να ενεργοποιήσουμε αυτούς τους μηχανισμούς, μπορούμε να αυτοθεραπευτούμε. Για να τους ενεργοποιήσεις όμως πρέπει να τους πιστέψεις ότι τους έχεις. Αν δεν τους έχεις, αν δεν το πιστέψεις, όσες προσευχές να κάνουμε σε οποιοδήποτε Θεό, αν δεν πιστεύουμε πραγματικά, δεν έχει σημασία σε ποιο Θεό. Δηλαδή θέλετε να πείτε στην Ινδία δεν γίνονται θαύματα? Γίνονται. Και έχουν και πολλά. Άμα ψάξετε τη βιβλιογραφία θα δείτε. Γιατί εκεί είναι άλλος ο Θεός που έκανε το θαύμα, άλλη προσευχή. Είναι η δύναμη που βγάζεις από μέσα σου, που ενεργοποιεί τις προσωπικές σου δυνάμεις. Τις έχουμε αυτές τις δυνάμεις. Απλώς εμείς επειδή δεν το γνωρίζουμε, τις αποδίδουμε κάπου αλλού. Και λες, είδες, ο Θεός με βοήθησε. Δεν ξέρω αν σε βοήθησε ο Θεός. Το θέμα είναι ότι αν εσύ δεν ήθελες να βοηθήσεις τον εαυτό σου, δεν θα σε βοηθούσε κανένας. Γιατί εσύ ο ίδιος δεν θα βοηθούσε τον εαυτό σου. Άλλος. Ναι. Αλλά έχω διαβάσει ότι υπάρχουν διάφορα είδη προσευχής. Μια και μιλάμε για προσευχή. Ένα είδος είναι αυτό που ξέρουμε, που ζητούμε. Προσέξτε τις λέξεις. Που ζητούμε. Θεέ μου, κάνε μου αυτό. Θεέ μου, θέλω εκείνο. Είναι ένα άλλο είδος προσευχές όπου ας πούμε ο προσευχόμενος δεν μιλάει. Δεν μιλάει. Αυτή είναι η καλογερική προσευχή. Κανένας καλόγερος δεν θα μιλήσει προσευχόμενος. Λέγεται η προσευχή της σιωπής. Όταν τα είδα αυτά τα είδη, έκανα τη σύγκριση και λέω, μιλώντας ή σιωπώντας, τι είναι πιο αποτελεσματικό? Σας το θέτω σαν ερώτημα, γιατί δεν είναι θέμα να απαντήσω εγώ για όλους.
Εγώ νιώθω για μένα ότι αυτό που λέμε προσευχή δεν θέλω να είναι έξω από μένα, να απευθύνεται κάπου. Αλλά μέσα μου να έχω τη δύναμη και σιωπώντας να επιτύχω αυτό που θέλω. Διαλέγετε και παίρνετε. Οι πρωτόγονοι είχαν και αυτοί προσευχές και αυτοί ζητούσαν. Τι κάνανε οι πρωτόγονοι? Κάμνανε έναν κύκλο, έμπαιναν μέσα στον κύκλο και σκέφτονταν αυτό που ήθελαν. Και διάβασα ένα ανέκδοτο. Έκαναν οι πρωτόγονοι έναν κύκλο. Μπήκανε μέσα στον κύκλο και είπανε οι δύο φίλοι που πήγανε εκεί. Και τώρα τι θα κάνουμε? Θα περιμένουμε, λέει, βροχή. Είπε ο πρωτόγονος, θα περιμένουμε βροχή. Όμως εγώ βλέπω ότι εσύ ομπρέλα δεν πήρες. Όταν πέρασαν ώρες, άρχισε μια καταρακτώδης βροχή. Δεν μπορούσαν να τη σταματήσουν. Τότε η προσευχή, ο κύκλος είχε το αποτέλεσμα. Κάπως έτσι τον παλιό καιρό γινόταν τα πράγματα χωρίς πολλές κουβέντες. Όμως εσύ, λέει, ομπρέλα δεν πήρες. Πώς θα βρέξει? Διάβασα ότι κάθε ύπαρξη που έχει αναπνοή έχει πνεύμα. Δηλαδή στους ανατολικούς αυτό ισχύει, για εκεί το διάβασα. Δηλαδή ένα φυτό έχει πνεύμα, μπορεί να έχει πνευματικότητα? Το θέτω σαν ερώτημα, γιατί δεν μπόρεσα να το ερμηνεύσω. Έχουν γίνει πολλά πειράματα το πώς αντιδρούν τα φυτά. Και έχουν δει ότι τα φυτά αντιδρούν και στην απειλή να τα κόψεις. Έχουν αντιδράσει σε απειλές πυρκαγιάς. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει το λιγότερο ότι έχουν μία δυνατότητα να αντιλαμβάνονται το περιβάλλον και να επικοινωνούμε το περιβάλλον. Τώρα αν εμείς δεν γνωρίζουμε τη γλώσσα τους, δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει επικοινωνία. Οπωσδήποτε υπάρχει η λειτουργία της αναπνοής στα φυτά, έτσι. Αυτό είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν αντιδρούν, και ό,τι αντιδρά σημαίνει ότι έχει κάποια χαρακτηριστικά νόησης. Μην μας παραξενεύει πώς εννοούμε εμείς τη νόηση με τα δικά μας μέτρα. Μεθαύριο μπορεί να αποδειχθεί ότι τα φυτά έχουν εγκέφαλο μιας μορφής που κατευθύνει τις κινήσεις του, τις αντιδράσεις τους. Αυτό όμως σήμερα ακόμα δεν είναι αποδεδειγμένο. Όμως υπάρχει αντίδραση. Αν ήταν κάτι νεκρό,
δεν θα υπήρχε καθόλου αντίδραση. Αν κάτι δεν, όπως αναπνέουν τα φυτά, και αυτό είναι μια αντίδραση. Τώρα αν είναι πνευματικά τα φυτά ή όχι, δεν είμαστε σε θέση ακόμα να το δούμε αυτό το πράγμα. Το ίδιο λέγανε και πριν από πολλά χρόνια για τα ψάρια, για τα ζώα. Εκεί όμως αποδείχθηκαν ότι τα δελφίνια έχουν τεράστια νοητική ικανότητα. Οι φάλαινες, οι όρκες. Αυτό δεν το ξέραμε. Λέγαμε έλα μωρέ ψάρια τώρα και τα λοιπά. Αναπνέουν, ναι, τρώνε, κάνουν. Τα πιο νοήμωνα ζώα. Γιατί τα φυτά όχι? Αυτό έτσι σαν το θέτω σαν απάντηση στην ερώτηση. Απαντούμε μια άλλη ερώτηση δηλαδή. Τα φυτά. Ναι, ναι, Έχω παράδειγμα. ναι. Τα φυτά. Βάλανε δύο φυτά κοντά που δεν συμπαθιούνται. Το καθένα είναι διαφορετικό από τα φυτά. Αυτό που δεν συμπαθείται χάθηκε. Το φυτό που έκανε κακό στο άλλο, εκείνο χάθηκε. Γιατί δεν είχαν καλή συνάφεια τα δύο φυτά. Όταν φυτεύετε, προσέχετε με ποιο φυτεύετε. Έχουνε και τα φυτά ένα είδος διαίσθηση που τα σμπρώχνει ή τα αποθεί το ένα από το άλλο. Ευχαριστούμε την Αναστασία. Καταρχήν, γεια σας και χρόνια πολλά στις μητέρες. Γιατί η μάνα είναι μόνο μία. Όπως είπε και ο μαθητής, να δίνουμε και μια άλλη νότα, όπως είπε και ο μαθητής που έπρεπε να γράψει μια έκθεση με τίτλο «Μάνα είναι μόνο μία». Πήγε στο σπίτι, έγραψε την έκθεση, την άλλη τη διάβασε στο σχολείο και έλεγε «Εμένα η μαμά μου κάλεσε τις φίλες της και τις κερνούσε γλυκά και ποτά και λοιπά. Σε μια στιγμή μου λέει «Δημητράκη, πήγαινε στο ψυγείο να μου φέρεις μία πορτοκαλάδα». Ο τίτλος, είπαμε, της έκθεσης είναι «Μάνα είναι μόνο μία». Φωνάζει από μέσα ο Δημητράκης «Μάνα είναι μόνο μία». Και έτσι λοιπόν για την πορτοκαλάδα. Θα πω γενικά για την πνευματικότητα μερικά πράγματα, όσο μπορώ πιο σύντομα, και μετά θα πω και 2-3 για τη θρησκεία, γιατί ως εκπαιδευτικός δίδαξα στα σχολεία θρησκευτικά και διδάσκονται τα θρησκευτικά, για να πω ποια είναι ορισμένα αυθεντικά και ποια είναι παρεξηγημένα. Λοιπόν, όσο για την πνευματικότητα, δεν υπάρχει κανένας κανόνας. Δεν υπάρχει ούτε ένα φάχ, δηλαδή ούτε ένας τομέας σε μια σχολή, μεσαία, ανώτερη, που να λέει ότι θα πάω εγώ να εγγραφώ για να διδαχτώ το μάθημα πνευματικότητα. Κατά την άποψή μου, είναι η πνευματικότητα κάτι που κατακτιέται με τον καιρό από τον καθέναν άνθρωπο. Έχει, όπως μας ανέλησε πάρα πολύ καλά ο Μιχάλης, πάρα πολλά στοιχεία. Κυρίως είναι αυτό εκφράζεται το είδος της πνευματικότητας που έχει κάθε άνθρωπος. Και να πω, κάνω μια παρένθεση, δεν μπορείς να μετρήσεις το βαθμό πνευματικότητος του καθενός. Λοιπόν, αυτό εκφράζεται με τη συμπεριφορά μας βεβαίως.
Αλλά νομίζω ότι κατακτιέται με τη ζωή μας, κατακτιέται με την παιδεία μας, με τον τρόπο της ζωής μας που ζούμε σιγά σιγά, χωρίς να λέμε ότι υπάρχουν βιβλία που θα τα διαβάσεις και θα τα αποκτήσεις. Συνήθως λέμε αυτός είναι ανώτερος άνθρωπος. Τι εννοούμε? Όλα αυτά τα χαρακτηριστικά που είπε, η συμπεριφορά του. Έτσι, ένας τέτοιος ανώτερος άνθρωπος με πνευματικότητα, παραδείγματος χάρη, δεν είναι ποτέ προληπτικός. Έτσι. Δεν προκαταλαμβάνεται τι σημαίνει αυτό. Δεν βλέπει ποτέ τη ζωή με θολά γυαλιά. Δηλαδή δεν είναι προκατηλημένος. Φίλοι μου, η λέξη προκατάληψη είναι δηλητηριώδης λέξη. Διότι αντιλαμβάνεσαι τα πράγματα όχι με τη λογική, όχι με το σωστό τρόπο. Δημιουργείς μια κατάσταση μέσα σου, όπως είπα, βλέπεις με θολά γυαλιά τα πράγματα και μετά την προβάλλεις. Και είναι πάρα πολύ κακό. Έχουμε στη ζωή μας, βλέπουμε και τώρα, να μην αναφερθώ σε γεγονότα, από το να ακούς, από τις διαφημίσεις, από τους άλλους, από όλα, χωρίς εσύ ο ίδιος με τη δική σου κρίση να διαμορφώσει άποψη και να ακούς απόψεις άλλων, τις οποίες υιοθετείς. Αυτό δεν είναι ίδιο του ανθρώπου με πνευματικότητα. Ο άνθρωπος με πνευματικότητα δεν αυτοπροβάλλεται ποτέ. Δεν θεωρεί τον εαυτό του ανώτερο ο ίδιος. Έχει μια σωστή κρίση, διαχειρίζεται τα πράγματα και έρχομαι σε αυτό, στην καθημερινότητα. Σε τι λοιπόν αυτή η πνευματικότητα μας βοηθάει? Μας βοηθάει στο να διαχειριζόμαστε τις καταστάσεις, όχι μόνο τις δικές μας, αλλά και τις καταστάσεις με σχέση τους άλλους, με σύνεση, με ανθρωπιά, με αυθεντικότητα και να δεν ξεφεύγει από μόνος του. Συμπεριφέρεται ωραία, ανθρώπινα, συνετά. Αυτό όμως το κέρδισε στην πορεία του. Δεν μπορεί κανένας να πει πώς θα τα κερδίσουμε και πώς θα απαλλαγούμε από τα άλλα τα οποία δεσμεύουν το μυαλό μας, την κρίση μας κλπ. Σήμερα ήρθα με το ταξί από το σπίτι μου και με ρωτάει ο ταξιτζής, αυτό το καφέ που θα πάτε έχει δουλειά, δουλεύει? Γιατί ήξερα κάποιος πρώτα λέει ότι το είχε. Λέω, εγώ πάω μια φορά κάθε μήνα, γιατί έχουμε μια συγκέντρωση και κάνουμε ορισμένες ομιλίες. Αυτή την ημέρα βλέπω πράγματι ότι έχει δουλειά, αλλά δεν έχω άποψη για τις άλλες μέρες. Μου είπε λοιπόν μετά ο ταξιτζής, λέει, χαίρομαι που το είπατε αυτό, γιατί επειδή εσείς δεν γνωρίζετε, λέτε δεν έχω άποψη και δεν μπορώ να βγάλω άποψη από μια μέρα. Και μου άρεσε που το είπες, γιατί εμείς σαν Έλληνες λέμε, λέει, ό,τι θέλουμε χωρίς να έχουμε άποψη. Δεν το λέω αυτό για μένα, το λέω ότι είναι και αυτό ένα στοιχείο πνευματικότητας. Έτσι, όταν θέλεις να έχεις μία άποψη για οτιδήποτε, αυτή η άποψη πρέπει να είναι τεκμηριωμένη, συνετή και να βγαίνει μέσα από τη δική σου πορεία στην πνευματικότητα την όποια θέλεις. Αυτό είναι το κέρδος για την καθημερινότητά μας. Έτσι. Γιατί, να μην πω, επιτρέψτε μου να πω τώρα, βλέπουμε και το θέμα που μας απασχολεί. Δεν θέλω να φτάσω και, αλλά θέλω να πω το εξής, ότι ορισμένοι άνθρωποι έχουν βγάλει ετυμηγορίες από μόνοι τους. Δεν σας κάνει μεγάλη εντύπωση? Εμένα με τρομάζει αυτό. Διότι χωρίς να ξέρω
τι γίνεται, πώς και τι. Δεν μπορώ να έχω άποψη. Ένας άνθρωπος λοιπόν με πνευματικότητα δεν μπορεί ούτε για τον συνάνθρωπό του, ούτε για οποιοδήποτε άλλο να εκφέρει άποψη. Έτσι, από μόνος του. Είναι συνετός, δεν ενοχλεί και ποτέ δεν αυτοπροβάλλεται. Τώρα για το θέμα της θρησκείας. Κάποτε μια μέρα μου λέει ένας μαθητής μου, «Κυρία Άννα, υπάρχει κόλαση?» Και απαντώ αμέσως, «Όχι, δεν υπάρχει». «Μα λένε ότι θα πας στην κόλαση». Θέλω να πω τι κακό έκαναν τα ιερατεία που δεν στάθηκαν στο νόημα της θρησκείας και στάθηκαν σε άλλα κατά καιρούς. Πώς λοιπόν σε ένα παιδί με μια κρίση 8, 9 και 10 ετών μπορώ να το εξηγήσω γιατί λέω δεν υπάρχει κόλαση? Σε έναν μεγαλύτερο θα έλεγα ότι αυτό το χρησιμοποιούν σαν φόβητρο, ότι ένας άνθρωπος θα τιμωρηθεί τόσο πολύ. Από την άλλη μεριά όμως λες ότι ο Θεός δεν είναι τιμωρός. Από την άλλη μεριά όμως λες στο παιδί ότι έχει έναν άγγελο που το φυλάει. Λέω, ξέρετε γιατί το λένε? Αυτό δεν το λένε ακριβώς, αλλά είναι λίγο για να πούν σε έναν άνθρωπο ότι κοίτα, μια πράξη σου θα σε ενοχλεί τόσο πολύ που είναι σαν να είσαι στην κόλαση. Αλλά και πάλι δεν μου άρεσε, δεν μπορούσα παραπάνω να πω σε αυτό το παιδί. Θέλω να πω λοιπόν ότι η ανάγκη των ανθρώπων να πιστέψουν δεν είναι τωρινή. Από αρχαιοτάτων πίστευαν στα πάντα. Στο φεγγάρι, στον ήλιο, στο ηφαίστειο είχαν μία ανάγκη. Γιατί άραγε? Γιατί δεν γνώριζαν πρώτα πώς εξελίσσεται η φύση, έτσι, και τα συμβάντα στη φύση. Αλλά από την άλλη μεριά γιατί είχαν ανάγκη να πιαστούν από κάπου. Γιατί η επιβίωση ήταν δύσκολη, ο φόβος του θανάτου μεγάλος, η παιδεία δεν υπήρχε, δεν μπορούσαν να διαχωρίσουν και άρχισαν λοιπόν να κάνουν τα είδωλα κλπ. Ξέρετε ότι οι Εβραίοι ήταν ο πρώτος λαός που πίστεψε σε μονοθεϊστική θρησκεία. Και αυτό το λένε και τα βιβλία που διδάσκουμε, ότι αυτό ήταν ένα κατόρθωμα. Στη διάχυτη, ας το πω, στη διάχυτη κατάσταση γύρω από τις θρησκείες, από την πίστη, έτσι, από τις δυσαιδαιμονίες των ανθρώπων, τα γράφει και ο Ησίωδος όλα αυτά, μα και οι Έλληνες πίστευαν σε 12 θεούς. Μόνο οι Εβραίοι ξεκίνησαν την μονοθεϊστική θρησκεία. Θέλω να πω λοιπόν ότι πολλοί άνθρωποι όταν μιλάνε για τη θρησκεία και σήμερα δεν στέκονται στην ουσία του θέματος, παρά στα τελετουργικά και παρά στα όλα τα οποία έχουν διεμευθεί μέσω των συνόδων, των κορυφών, των διαδικασιών, των ιερατείων κλπ. Για τη δική μας θρησκεία θα πω κάτι, ότι μερικές φορές δεν απέχει από την πνευματικότητα που είπαμε. Γιατί καθαρά να πω, δίδαξε την αγάπη, την ειρήνη, την ανθρωπιά. Άλλο τώρα αν πιστεύει κανείς. Αυτά δίδαξε. Και ο ίδιος ο Χριστός δεν στέκονται να πει ότι ο ίδιος ο Χριστός είπε μόνο, δεν επέβαλε, λέει, ως της θέλει ο πίσω μου ελθύν. Δεν σου επιβάλλει, δεν στέκονται εκεί. Το τι έγινε γύρω εκεί και όλα αυτά τα άλλα, έτσι τα παρατράγουδα θα έλεγα εγώ, επηρεάζει άσχημα και μάλιστα επηρέασαν και την ίδια και τη χριστιανική διδασκαλία. Η ουσία ποια είναι? Η ουσία είναι να είσαι άνθρωπος. Αυτό είναι. Κανένας δεν σου επιβάλλει να κάνεις τίποτα. Αυτό είναι το σωστό. Τώρα αν υπάρχει άλλη ζωή ή όχι, εδώ ο καθένας ό,τι θέλει πιστεύει. Μπορεί πάντως ο καθένας
να πιστεύει και να ερευνά. Αλλά και πάλι οι άνθρωποι έχουν ανάγκη να πιστεύουν, γιατί αλλιώς νιώθουν ανασφαλείς. Ό,τι και να κάνουμε δεν θα σταματήσουν ποτέ λαοί και άνθρωποι να πιστεύουν. Αυτή είναι η άποψή μου. Επίσης εγώ διάλεγα στα θρησκευτικά εκείνα τα πράγματα τα οποία ήταν ανθρωπιστικά και μπορούσαν να δικαιολογήσουν γιατί πιστεύουμε ως χριστιανοί. Ας πούμε την παραβολή του καλού Σαμαρίτη. Σημαντικό. Ή το ότι ο ίδιος ο Χριστός επισκέφτεται τον Ζακχαίο, ο οποίος ήταν ειδωλολάτρης. Δέχεται μια γυναίκα που για εκείνη την εποχή ήταν έτσι. Δέχτηκε τη Σαμαρίτιδα, πήρε νερό από τη Σαμαρίτιδα και αν μεταφερθούμε στην εποχή εκείνη, ο πόλεμος που είχαν οι Ιουδαίοι με τους Σαμαρίτες ήταν τρομερός, σαν ένα σημερινό τώρα που βλέπουμε όλα αυτά. Επομένως υπάρχουν πράγματα που μπορεί να διδαχτούν οι άνθρωποι πιο καλά και περισσότερη ουσία και λιγότερη πολλά τελετουργικά. Και θέλω να πω ότι ακόμα και σαν χριστιανοί όταν καθόμαστε και κρίνουμε τους άλλους, με τους καθολικούς είμαστε εχθροί. Με τους προτεστάντες επίσης, σαν να είναι ξένοι. Τότε θα έλεγα στον κάθε έναν που σκέφτεται χριστιανό ότι αυτοαναιρείται. Γιατί ο χριστιανισμός δεν κάνει ποτέ τέτοιες διακρίσεις. Έτσι, και αν θέλεις να λέγεσαι έστω χριστιανός, θα έχεις την πνευματική, θρησκευτική κατάσταση. Θα έχεις την πνευματικότητα από την θρησκευτική πλευρά. Και κλείνω πάλι με ένα ανέκδοτο σχολικό. Θυμάμαι ένα μαθητή, τον Επαμεινώντα, και αφού δίδαξα πολύ καλά την παραβολή του καλού Σαμαρίτη και τα είπαμε όλα, ήταν λίγο προς το τέλος του σχολείου, τα παιδιά κουρασμένα, ήταν 1 η ώρα. Αυτά είχαν τρελαθεί στο παιχνίδι έξω κλπ. Και στο τέλος πάντα τη διδασκαλία όταν λέμε κάτι, ζητούμε από τα παιδιά να μας πούν τι συγκράτησαν, τι απορίες έχουν, αφού περνάει λίγο διάστημα. Περιμένω κι εγώ να σηκώσει κάποιο παιδί το χέρι του. Δεν σηκώνει κανένας. Μετά από λίγο δειλά ο Επαμεινώντας σηκώνει το χέρι και μου λέει «Κυρία Άννα, τα είπατε τόσο ωραία που μου ήρθε να κοιμηθώ». Οπότε πάω στο γραφείο και λέω «Εάν δεν διδάσκουμε τα παιδιά γνώσεις οποιασδήποτε, τουλάχιστον τα προετοιμάζουμε ωραία για ύπνο». Σας ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Εγώ έχω την εξής άποψη για το θέμα. Λίγο τώρα για τις θρησκείες δεν είναι το φόρτε μου να συζητάω, αλλά για την πνευματικότητα, οκ. Θεωρώ τον εαυτό μου πνευματικό άνθρωπο μεν, αλλά έχω να ισορροπήσω σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν επιτρέπει πάντα να είμαι να συμπεριφέρομαι με τον τρόπο που θα ήθελα να συμπεριφέρομαι, και αυτό δεν ισχύει μόνο για μένα αλλά για πολύ κόσμο. Με το θέμα θρησκείας έναντι πνευματικότητας έχω τα εξής θέματα. Σκεφτείτε μια γραμμή η οποία ξεκινάει από αριστερά, πηγαίνει δεξιά και είναι από το 1 ως το 100. Στο 100 είναι οι θρησκείες σε όλο τους το δυναμικό, στο 1 είναι η αγνή πνευματικότητα. Το που βρίσκεται ο καθένας σε σχέση με το τι πιστεύει και πώς το εκφράζει, αυτό είναι δική του θέση, δικό του νούμερο. Αυτό με το οποίο έχω μεγάλο πρόβλημα στις θρησκείες, οποιασδήποτε θρησκείες, είναι όταν αρχίσουν να μιλάνε για 3 πράγματα. Το ένα είναι ότι η δική μας λύση είναι η μόνη λύση, δηλαδή έχουμε βρει την αλήθεια, τη λέμε, την πρεσβεύουμε και όποιος δεν την καταλαβαίνει είναι ανίκανος να την καταλάβει, γιατί εμείς
την έχουμε βρει, εμείς έχουμε την επιφύτηση. Το δεύτερο είναι διαφόρων ειδών τιμωρίες, κόλαση διαφόρων ειδών και επίγειες εδώ καταστάσεις. Και το τρίτο είναι όταν δω την οποιαδήποτε θρησκεία, την οποιαδήποτε τάση να μετατρέπεται σε βιομηχανία παραγωγής χρήματος ή συνεισφοράς χρήματος από τους πιστούς για να διατηρηθεί το μεγαλείο της. Εκεί πέρα κλωτσάω πάρα πολύ άσχημα. Αντιλαμβάνομαι ότι κάθε θρησκεία χρειάζεται να έχει κάποια μεγαλουργήματα, να έχει ένα ωραίο κτίριο, να έχει ένα ωραίο σημείο λατρείας κτλ. Τα οποία δρούν όμως, έχουν το ρόλο του ότι είναι σημεία εστίασης για τον κόσμο που ακολουθεί αυτού του είδους τη σκέψη, την οτροπία, την πίστη κτλ. Αλλά όταν έχουμε εξτραβαγκάντζες με χρυσούς τρούλους και φοβερά άμφια και πολυτελείς λιμουζίνες κτλ., συγγνώμη, αλλά γυρνάω την πλάτη μου και φεύγω. Πηγαίνω προς το ένα. Λοιπόν, είναι καθαρά επιλογή του καθενός το τι θα κάνει. Και επειδή έχω ταξιδέψει πολύ και λόγω χαρακτήρα και λόγω επαγγέλματος και λόγω τέλος πάντων ιδιοσυγκράσιας, έχω γνωρίσει κόσμο από αρκετά μέρη του κόσμου και το τι πιστεύουν, από Αμερική, από καθολικούς, από Ινδουιστές, χριστιανούς φυσικά, έτσι. Μαμεθανούς πολύ λιγότερο, αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια υγιής, έτσι, αναλογία μεταξύ όλων. Την υγιέστερη φιλοσοφία ανάμεσα στην θρησκεία, την πνευματικότητα και τον τρόπο ζωής την έχω βρει στο βουδισμό. Έχω και ένα μέντορα Αμερικανό φωτογράφο που είναι βουδιστής, όπου η όλη ιστορία είναι πιο πολύ lifestyle σκεπτικό παρά θρησκεία. Δεν χρησιμοποιούν καν τη λέξη θρησκεία, τουλάχιστον όχι εκτενώς οι ίδιοι. Όλη τους συμπεριφορά είναι πολύ απλή. Δεν υπάρχουν φοβερά rituals, τελετές δηλαδή περίεργες. Υπάρχουν κάποιες προσευχές, κάποια μάντρας, κάποια πράγματα απλά. Όλοι ντύνονται απλά, συμπεριφέρονται απλά και μιλάνε ένας στον άλλον. Δεν έχουν φοβερές ιεραρχίες. Υπάρχει κάποια ιεραρχία βέβαια, αλλά δεν έχει εκείνο το τρομακτικό μεγαλόπρεπο του χριστιανισμού ή του καθολικισμού κτλ. Δεν ζητιούνται είτε χρηματικές εισφορές για να κατανευνιστούν οι θεοί, ούτε για να φτιάξουμε αυτό, ούτε τίποτα. Υπάρχει μια βιβλιογραφία την οποία όποιος θέλει, εάν θέλει, μπορεί να διαβάσει και τέλος πάντων μπορεί να ακολουθεί αυτή τη φιλοσοφία ζωής 100 χρόνια χωρίς να ξοδέψει ούτε 2 ευρώ, ας πούμε, αν το θέλει. Δεν το πάω καθαρά στο οικονομικό φυσικά, έτσι. Καθένας έχει το δικαίωμα να συνεισφέρει στην πίστη του, στη θρησκεία του, ό,τι θέλει κτλ. Απλά όταν μερικές φορές βλέπω, γιατί και λόγω φωτογραφίας, κάνω φωτογραφίες γάμου τέλος πάντων και έχω μπει σε πολύ περίεργα σκηνικά. Έχω βρεθεί σε πολύ περίεργα σκηνικά με βάση το τι σημαίνει χρήμα για την θρησκεία όπως την εξασκούμε στην Ελλάδα τέλος πάντων. Και εντάξει, μερικές φορές μου γυρίζει το μάτι ανάποδα. Δεν πρόκειται ούτε να κατηγορήσω κανέναν, ούτε να πω κάτι αρνητικό. Απλά ο καθένας μπορεί να κρίνει με βάση τη δική του ψυχοσύνθεση το τι σημαίνει για αυτόν αυτό το πράγμα. Οπότε η πνευματικότητα είναι πιο πολύ νομίζω ατομική υπόθεση και έχει να κάνει με το πώς συμπεριφέρεται κανείς στον εαυτό του, στους άλλους και πώς εκθέτει τον εαυτό του στο κοινωνικό σύνολο. Και εδώ πέρα μια πρόταση που συστήνω είναι να προσέχει κανείς λιγάκι. Το προσέχει σημαίνει το εξής, ότι αν θεωρήσουμε ότι η πνευματικότητα είναι το εσωτερικό του μέρος, το τρυφερό του, το ευάλωτο του, αυτό το οποίο πραγματικά το πιστεύει και το θέλει κτλ., ζούμε σε έναν κόσμο ο οποίος δεν είναι πρόθυμος ανά πάσα στιγμή να το αγκαλιάσει. Οπότε συστήνω, χωρίς να είναι, τουλάχιστον προσωπικά έτσι το κάνω ας πούμε, ένα σκληρότερο εξωτερικό περίβλημα. Όχι για επίθεση, ούτε για άμυνα, αλλά για προστασία. Δηλαδή, ναι μεν να είσαι πνευματικός, αλλά να μην χάνεις την επαφή με το πρακτικό μέρος της ζωής. Γιατί η πολλή πνευματικότητα μπορεί να οδηγήσει και σε κάποιο είδους, το έχω δει να συμβαίνει δηλαδή, σε κάποιο είδους ονειροπόληση για το πώς θα έπρεπε να είναι ο κόσμος φτιαγμένος. Ο κόσμος δεν είναι φτιαγμένος όπως θα θέλαμε να είναι φτιαγμένος. Καλός ή κακός, για τον οποιονδήποτε λόγο, για τον οποιαδήποτε απειρία λόγων. Οπότε απλά χρειάζεται κανένας να προσέχει τον εαυτό του, δηλαδή να ασκεί την πνευματικότητά του, να μην είναι αφελής. Να μπορεί να σταθεί εκεί πέρα έξω, να αποκτήσει, να κερδίσει, να πετύχει ό,τι θέλει να πετύχει. Αυτό δεν σημαίνει υπέρμετρη φιλοδοξία, αλλά σημαίνει μια υγιή στάση ζωής. Είμαι εδώ γιατί θέλω να κάνω πράγματα, θέλω να αποκτήσω εμπειρίες, όλα αυτά είναι πάρα πολύ υγιή, κατά τη γνώμη μου. Μπορεί να είναι ταυτόχρονα και πνευματικός προς τον εαυτό του και προς τους υπόλοιπους, αλλά αυτή την πνευματικότητα να την προσέχει, να την δίνει, να τη μοιράζεται, αλλά όχι με αφέλεια. Με γεωνοδορία, αλλά όχι με αφέλεια. Και όταν δει ότι κάπου δεν είναι αποδεκτή, παρεξηγείται,
στραβώνει, φέρνει το αντίθετο, φέρνει μπούμεραγκ αποτέλεσμα και τον θίγει τον ίδιο και τη ζωή του, να βάζει τον άλλο στη θέση του, ή αν δεν γίνεται αυτό, αν δεν θέλει τέλος πάντων, να απομακρύνεται και να διαχωρίζει τη θέση του. Αυτό δεν είναι θέμα κινησμού, αν τυχόν σας έχει έρθει η λέξη στο μυαλό, είναι θέμα πραγματικότητας και πάλι βάση με το πώς βλέπω εγώ τα πράγματα. Όλα αυτά που λέμε είναι υποκειμενικές απόψεις, έτσι. Η εμπειρία της ζωής μου έχει δείξει αυτά. Γιατί πέρασα κι εγώ από εποχές, οι οποίες κράτησαν πολύ χρονικό διάστημα, που σε αρκετά πράγματα ήμουνα πιο ευάλωτος εξωτερικά, χάρη σε αυτή την πνευματικότητα κτλ. Τις περισσότερες φορές μου βγήκε σε καλό, κάποιες φορές δεν μου βγήκε σε καλό, κάποιες φορές μου βγήκε σε πολύ κακό. Με αποτέλεσμα να βρεθώ και ανάποδα. Και λέω, σιγά, δεν κατάλαβα, ας πούμε, πώς θα γίνει. Γιατί πρέπει να παρεξηγέμαι όσον αφορά το πώς αισθάνομαι για τους ανθρώπους και τη ζωή και τα πάντα, και στο τέλος να έχω τον άλλον να νομίζει ότι βρίσκεται σε θέση ισχύως απέναντί μου με αρνητική έννοια, επειδή άφησα μερικές σκέψεις ή μερικές προθέσεις να βγουν. Όχι. Οπότε έκανα αυτό το διαχωρισμό. Έχει πάρα πολλά χρόνια που έγινε αυτός ο διαχωρισμός. Και τώρα ναι μεν, αλλά. Εντάξει, αυτό δεν σημαίνει ούτε αρνητική επιφυλακτικότητα, ούτε κινησμό όπως είπα προηγουμένως, ούτε κανένας είδους αρνητικό συναίσθημα ή λέξη. Απλά ότι διαχωρίζω το ποιος είμαι από το ποιος θα ήθελες εσύ να είμαι, γιατί βολεύει εσένα και τη δική σου κατάσταση σκέψη. Αυτά στα σκέψη. Ευχαριστώ. Αφορμή πήρα από την κυρία Άννα και από τον Γιάννη και σκέφτηκα μερικά πράγματα. Παρατήρησα ότι μερικοί χρησιμοποίησαν τον όρο πνευματικότητα σαν να είναι ένα εργαλείο. Χρειάζομαι να σκάψω, παίρνω το γκασμά, χρειάζομαι να φτιαρίσω, παίρνω το φτιάρι, έτσι γίνεται καλύτερα η δουλειά μου. Η πνευματικότητα δεν είναι το εργαλείο που μας κάνει καλύτερους. Η πνευματικότητα είναι συνυφασμένη με την ύπαρξή μας. Δεν είναι κάτι έξω από μας. Δεν χρησιμοποιώ την πνευματικότητα για να πετύχω το σκοπό μου ή για να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Η πνευματικότητα είναι ήδη μέσα μου και λειτουργώ αλλιώς. Δεν είναι εργαλείο δηλαδή. Είναι η ίδια ύπαρξη. Μην ξεχνάμε ότι η πνευματικότητα, είπαμε ότι τι είναι. Είναι η αναζήτηση, η υπαρξιακή αναζήτηση του νοήματος της ψυχής μου. Την έχει δηλαδή αλλάξει την ψυχή μου. Σκέφτεται διαφορετικά. Δεν είναι ένα άλλο εργαλείο. Είμαι εγώ ο ίδιος που τώρα όμως λειτουργώ διαφορετικά. Είπε ο Γιάννης για αυτή εξέφρασε μια επιφύλαξη σε ποιο βαθμό πρέπει να είμαστε πνευματικοί για να μην έχουμε κάποιες απώλειες από τη συμπεριφορά μας στον κόσμο. Σε ποιο βαθμό, μισό λεπτάκι μιλάω. Ναι. Σε ποιο βαθμό το δείχνουμε και σε ποιο... Ναι. Σε ποιο βαθμό να δείχνουμε αυτή την πνευματικότητα. Ναι. Ξέρετε, δεν πιστεύω ότι ένας άνθρωπος που δείχνει την πνευματικότητά του μπορεί να εκλειφθεί σαν παλιά που λέγαμε αυτός είναι αγαθός, ας πούμε. Με την έννοια αυτή. Δεν σημαίνει ότι ο πνευματικός άνθρωπος είναι άνθρωπος που δεν καταλαβαίνει το πώς σκέφτεται ο απέναντής του και αν ο απέναντί του θέλει να τον εκμεταλλευτεί ή όχι ή θέλει να τον πλήξει. Νομίζω ότι η πνευματικότητα είναι αυτή που κάνει περισσότερο, που δίνει τη δυνατότητα να καταλάβω τον τρόπο που μιλάει ο απέναντι και αν προσπαθεί να με ρίξει ή να με πλανέψει. Δηλαδή η πνευματικότητα δεν είναι ίδιον αγαθιάρη ανθρώπου, είναι ίδιον πολύ εξελιγμένου ανθρώπου που δεν μπορεί να πιαστεί, ας πούμε, κότσος θα λέγαμε. Λέει, μην είσαι καλός γιατί θα σε εκμεταλλευτούνε. Δεν μιλάω για πνευματικότητα τώρα, γενικά. Λέει, μην είσαι τόσο καλός, θα σε εκμεταλλευτούνε. Μπερδεύουν την έννοια της καλοσύνης. Φυσικά εγώ αυτό που θέλω να κάνω και αυτό που νιώθω θα το κάνω,
αν πρέπει να κάνω κάτι που νιώθω θα το κάνω, χωρίς να με νοιάζει ο άλλος τι άποψη έχει γι' αυτό. Όλες οι πράξεις που κάνουμε είναι πράξεις που γίνονται για μας, για τον εαυτό μας. Εγώ δεν αγαπώ κάποιον για εκείνον, αγαπώ κάτι γιατί εγώ νιώθω ότι τον αγαπώ. Δεν κάνω ελεημοσύνη στον τάδε γιατί το λυπάμαι τον τάδε, κάνω ελεημοσύνη γιατί εγώ νιώθω καλά όταν βοηθάω ένα οποιοδήποτε άνθρωπο. Δεν το κάνω για τον άνθρωπο, το κάνω για μένα. Όλες οι πράξεις μας είναι πράξεις που αφορούν τον εαυτό μας. Δεν κάνω θυσία για το παιδί μου. Αυτοί που λένε, ξέρετε, θυσιάστηκα για το παιδί μου, το σπούδασα, έφτιασα αίμα να το σπουδάσω και αυτό είναι μια θυσία. Όχι, δεν είναι θυσία. Η αγάπη δεν είναι ποτέ θυσία. Θυσία θα πει χάνω κάτι για να πετύχω κάτι άλλο που το θεωρώ ανώτερο. Όμως το να βοηθήσω το παιδί μου είναι επιλογή μου. Είναι ότι εγώ νιώθω καλά να το βοηθήσω. Δεν νιώθω ότι έχασα. Αυτή είναι η διαφορά. Θέλω να πω ότι όλες οι πράξεις μας είναι πράξεις που απευθύνονται στον εαυτό μας, αν και μπορεί φαινομενικά να φαίνονται ότι απευθύνονται σε άλλους. Καμία πράξη στη ζωή μας δεν απευθύνεται σε άλλον. Όπως και να το βλέπουμε. Είναι εκτός από ότι την πιστεύουμε. Αν είναι μια αναγκαστική πράξη. Εκείνο δεν το συζητώ. Όταν κάτι με αναγκάζουν να το κάνω, δεν το κάνω επειδή το νιώθω. Αλλά όλες οι άλλες πράξεις που τις κάνω ενώ είμαι ελεύθερος, ενώ έχω επιλογές, είναι πράξεις που τις κάνω για μένα. Και όπως σας είπα, όταν εγώ βοηθήσω το παιδί μου να σπουδάσει και κάνω 3 δουλειές, δεν τις κάνω για το παιδί μου. Τις κάνω για μένα, γιατί εγώ νιώθω ότι θέλω να κάνω αυτό το πράγμα. Δεν είναι υποχρέωση μου. Μία παρένθεση. Το κάνεις για σένα, γιατί μεθαύριο άμα βλέπεις το παιδί σου υποφέρει πάλι... Όχι. Συγγνώμη, δεν είναι αυτό. Το κάνω γιατί εγώ νιώθω ότι θέλω να βοηθήσω. Όχι όμως, δεν το κάνω για το παιδί μου, το κάνω γιατί εγώ νιώθω καλά. Άμα δεν ένιωθα καλά, εγώ δεν θα το έκανα. Ναι, αλλά το κάνεις πάλι, γιατί άμα το βλέπεις και υποφέρει το παιδί σου, πάλι εσύ. Μα όποιος και να υποφέρει, όταν βλέπεις κάποιον να υποφέρει, νιώθεις άσχημα. Εγώ σας λέω το κίνητρο της πράξης. Γιατί κάνω μια πράξη. Την κάνω για μένα, δεν την κάνω για τον τάδε. Όταν μυρίζετε ένα φυτό, ένα λουλούδι, ένα τριαντάφυλλο, το κάνετε για το λουλούδι? Όχι, το κάνετε γιατί εσείς νιώθετε έτσι. Όταν χαϊδεύετε ένα ζώο, το κάνετε για να πει το ζώο «Α, τι καλός που είναι»? Όχι, το κάνετε γιατί εσείς νιώθετε όμορφα, για σας το κάνετε. Όλες οι πράξεις μας δηλαδή είναι πράξεις που γυρίζει το αποτέλεσμα στον εαυτό μας. Αν δούμε με αυτόν τον τρόπο τη ζωή μας, τότε αλλάζει και το νόημα, αλλάζει και η συμπεριφορά μας. Και λέει ο άλλος «Α, έκανες το τάδε λάθος, μου φέρθηκες άσχημα». Μπορεί να του φαίνεται ότι του φέρθηκα άσχημα, αλλά την πράξη εγώ την έκανα γιατί ένιωθα και έκανα αυτή την πράξη. Μπορεί να ένιωθα φόβο, να νιώθα ανασφάλεια και να έβλαψα κάποιον. Δεν το έκανα για να το βλάψω. Κοιτάξτε, ένας που πάει και σκοτώνει, δεν είναι καλά διανοητικά, και πάει και σκοτώνει κάποιον, δεν το κάνει γιατί θέλει να σκοτώσει κάποιον. Σώνει και καλά, θέλω να το σκοτώσω. Το κάνω γιατί φοβάμαι κάτι, νιώθω ανασφαλής και για να λύσω το πρόβλημα το δικό μου, για τον εαυτό μου, νομίζω ότι θα λύσω το πρόβλημά μου σκοτώνοντας αυτόν τον άνθρωπο, γιατί αυτός ο άνθρωπος μου προξενεί κάτι που νιώθω ανασφαλής. Δηλαδή και οι εγκληματίες ακόμα δεν σκοτώνουν γιατί θέλουν να σκοτώσουν, για τον εαυτό τους το κάνουν. Λοιπόν, είναι διαταραγμένος, εάν βεβαίως. Κοιτάξτε, εγώ ανέφερα μια διαταραγμένη περίπτωση, αλλά και ένας άλλος, όταν πιστεύω εγώ ότι είμαι ναζιστής και θέλω να επιβάλλω τον ναζισμό και θέλω να σε νουθετήσω, δεν το κάνω για σένα, το κάνω για μένα, επειδή εγώ νιώθω
ότι θέλω να επεκταθεί η ιδέα μου. Δηλαδή όλες οι πράξεις ξεκινάνε σαν κίνητρο από τον εαυτό μας. Αυτό θέλω να πω. Ο διαταραγμένος ακόμα περισσότερο. Ειρήνη, θέλετε να μιλήσεις? Πρώτα χρόνια πολλά σε όλες τις μαμάδες. Όλες μαμάδες είμαστε. Εγώ θα μιλήσω τώρα από μια άλλη γωνία. Μεγαλώντας στην Αλβανία, ξέρετε, εμείς μεγαλώσαμε αλλιώς. Δηλαδή, εγώ γεννήθηκα του 70 που τότε κλείσανε όλες οι θρησκείες, όλες εκκλησίες, τζαμιά. Είχαμε πολλές θρησκείες μαζί. Οπότε, τώρα ήταν καλή κίνηση του Χότζα, κακή κίνηση δεν ξέρω. Εγώ μεγάλωσα με ένα αυλή πολλά παιδιά μαζί που ήταν από άλλες θρησκείες και δεν είχαμε αυτή την εικόνα ότι αυτός είναι χριστιανός, αυτός είναι μουσουλμάνος, αυτός είναι Εβραίος, αυτός είναι όλες οι θρησκείες μαζί. Δεν μεγαλώσαμε έτσι. Μεγαλώσαμε όλοι χαρούμενοι. Δηλαδή δεν είχαμε πολλές πληροφορίες μαζί, άσχετες πληροφορίες που έχουμε τώρα. Εδώ ακούμε τα πάντα. Και δεν μας χρειάζονται όλες αυτές οι πληροφορίες. Δηλαδή το βλέπω και στο παιδί μου. Πρέπει να μάθουμε. Εμείς είχαμε ένα μάθημα στην Αλβανία που ήταν educata. Που λέγαμε, δηλαδή τώρα που διαβάζω από τα βιβλία, δηλαδή λένε αυτό, πώς να συμπεριφέρεσαι καλά στους ανθρώπους, πώς να δουλεύεις, πώς να είσαι καλός με τον αυτό σου, με την οικογένειά σου, με αυτά. Δηλαδή είναι ένα μάθημα μία φορά την εβδομάδα μία φορά την εβδομάδα, όλα τα παιδιά μαζί. Και μας μαθαίνανε πώς να πλέχουμε τα κορίτσια, να κάναμε πράγματα, παιδί μου, δηλαδή ήταν μια καλό μάθημα αυτό. Οικιακό, ήταν κάτι σαν οικιακό, δηλαδή μαθαίναμε πράγματα, να λειτουργούμε για το αύριο. Από τη μένα τώρα το προσωπικό μου, πώς είπε και ο Μιχάλης, η ανάγκη μου, όταν ήμουν μικρό παιδί τότε, 14-13 χρονών, είχα ένα πρόβλημα με την υγεία. Δηλαδή είμαστε μια χώρα ουτοπία. Φαντάζεστε τώρα, δεν μιλάμε τώρα θρησκεία. Κρυφά όμως, αυτό δεν σας το είπα, μιλούσαν οι γιαγιάδες μας. Γιορτάζανε και το Πάσχα και τα Χριστούγεννα, όλα αυτά και τα κόκκινα τα αυγά τα κάναμε, όλα αυτά τα κάναμε κρυφά. Ωραία πράγματα, ήρεμα και ωραία, μέσα στο σπίτι μας, χωρίς να μαθαίναν απ' έξω. Ήταν κάτι που ήταν με αγάπη όμως πάντα. Εγώ ήμουν άρρωστη, είχα ένα παιδική αρρώστια, άσμα είχα, τώρα σαν άσμα, παιδική άσμα, δεν ξέρω τώρα. Ναι, και είχα την ανάγκη να μιλήσω και να ζητήσω χωρίς να μου το λέει κανένας, χωρίς να μου το εκπαιδεύσει κανένας, να μιλήσω στο Θεό. Να πω, σε παρακαλώ Θεούλη μου, να με κάνεις καλά γιατί θέλω να ζήσω. Αυτή την ευχή την έκανα κάθε βράδυ. Χωρίς, είχα μια εικόνα, ήταν καθολική, αυτή την εικόνα δεν ξέρω ποιος μου την έφερε. Την έκανα, ψεκονίζα και την είχα κάτω από το κρεβάτι, ακόμα την έχω πάρει μαζί. Την έλεγα κάθε μέρα, παιδιά, έγινα καλά. Τώρα ήταν η ανάγκη, ήταν η θέληση, ήταν η αγάπη, ήταν αυτό το πράγμα. Μιλούσα με το Θεό. Ένας Θεός. Χωρίς ονόματα. Ήταν ο Θεός. Εγώ μιλούσα με τον Θεό. Μιλούσα με τον αυτό μου, με το υποσυνείδητό μου, με το σύμπαν, με τον ουρανό, με τον ήλιο, δεν ξέρω. Εγώ μιλούσα με τον Θεό. Και όμως το πίστεψα. Δηλαδή, εγώ κράτησα ομπρέλα. Ποιος το είπε? Ναι, κυρία Φράση. Ναι. Εγώ, κυρία Αναστασία, κράτησα ομπρέλα. Δηλαδή, ήθελα να πιστέψω ότι θα βρέξει και το πίστεψα. Και πήρα ομπρέλα στη ζωή μου. Και το πίστεψα. Και έχω πίστη στο Θεό. Δεν λέω ονόματα, γιατί εγώ άμα δηλαδή μιλάμε τώρα θρησκευτικά, η μαμά μου ήταν χριστιανή, ο μπαμπάς μου δεν ξέρω, τώρα λένε ότι ήταν μουσουλμάνος, αλλά δεν πήγαμε ποτέ. Στην Αλβανία όμως, να ξέρετε ότι πιο πολύ πάνε οι άνθρωποι στην εκκλησία παρά στο τζαμί.
Έχουμε όλες τις εκκλησίες. Εκεί πέρα όταν έχω πάει και στο Πάτερ, στον Αναστάσιο, ήταν τόσο αγαπητός στην Αλβανία, που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Έχω πάει τότε με μια ομάδα και από Έλληνες μέσα και μπήκε μέσα ο Κύριος και τόσο πολύ συγκινήθηκε από αυτό το τεράστιο αγάπη που βρήκε, γιατί ήταν μια εκκλησία που έχουν και καθολικούς και ορθοδόξους μέσα στην εκκλησία. Αυτό το κατάφερε μόνο Αναστάσιος, μόνο Πάτερ Αρχιεπίσκοπος. Ήταν τόσο αγαπητός. Και ήταν τόσο ωραίο μέσα, που μέσα όποιος έμπαινε έκλαιγε. Δηλαδή ήταν τόσο η συγκίνηση και τόσο η μεγάλη αγάπη που έκανε τόσο πολλή δουλειά σε έναν λαό που ήταν ουτοπικός, που ήταν χωρίς θρησκεία. Έκανε μεγάλο θαύμα. Γι' αυτό ήταν τόσο αγαπητός και τόσο τον εκτιμήσανε τόσο πολύ, αυτό βγαίνανε. Σαν άνθρωπος. Αυτός έκανε μεγάλο θαύμα στον κόσμο αυτό. Δηλαδή αυτό τον αγαπήσανε. Ήταν πνευματικός. Έκανε μεγάλο. Εγώ τον γνώρισα από κοντά και είμαι τυχερή που τον γνώρισα. Πριν 5 χρόνια, πριν πεθάνει δηλαδή. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και χρόνια μας πολλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα κοντά μας. Ευελπιστούμε να σας ενημερώσουμε με email για την επόμενη φορά και για το θέμα. Ακόμη μία φορά, για καλοκαίρι. Μάλλον έτσι τα βλέπουμε τα πράγματα. Θα σας ενημερώσουμε όμως και να περάσετε όμορφα. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εάν βρήκατε το βίντεο αυτό ενδιαφέρον, κάντε like, αφήστε μας τα σχόλιά σας παρακάτω, μοιραστείτε το link του βίντεο και βέβαια πατήστε το subscribe button για να εγγραφείτε ώστε να ειδοποιηθείτε πρώτοι όταν δημιουργούμε περισσότερα ενημερωτικά βίντεο σαν και αυτό.